Μην ανησυχείτε, είστε σε καλά χέρια. Πριν κάνω όμως οτιδήποτε θα πρέπει να δούμε... Τι, ακτινογραφίες εξετάσεις αίματος? Όχι, αν είστε ασφαλισμένοι. Πλάκα κάνω. Είναι το νοσοκομιακό χιούμορ. Είναι εντάξει? Ναι, είναι σε ιδιωτική εταιρεία. Ωραία. Γιατρέ μου, το μωρό είναι καλά? Θα μάθουμε μόλις κάνουμε υπερηχογράφημα για κάποιες άλλες εξετάσεις. Άντε, γρήγορα. Μην βιάζεστε. Πείτε μου πρώτα απ' όλα τι φάγατε όλη την ημέρα σήμερα. Τίποτα, τσιμπολογούσα. Δηλαδή? Το πρωί έφαγα κανένα 2 αυγά, μερικές φρυγανιές με βούτυρο και μαρμελάδα, ένα τοστάκι ζαμπόν τυρί, λίγο κέικ και βούτυξα και 2 τσουρεκάκια στον καφέ μου. Μάλιστα, επομένως... Δεν τελείωσα. Μετά ήρθε η μαμά μου, φάγαμε λίγο μπακλαβά και ένα τυράμισου, εντελώς στεγνό. Τότε υπάρχει πιθανότητα κάτι από όλα αυτά. Τώρα θυμήθηκα και στο πάρκο έφαγα ένα χοντόκ με λίγα πατατάκια, μαΐτης, γριάς, ένα popcorn, όχι το μεγαλομελιτό, στο μεσαίο και ένα χοντάκι παγωτό. Πόσες μπάλες? Τι να σας πω, θα σας γελάσω, νομίζω 4. Ας γράψω καλύτερα 6. Μήπως να κάνετε και καμιά πλήση στομάχου? Τι πράγμα? Πλάκα κάνω. Το γνωστό νοσοκομιακό χιούμορ. Ακριβώς. Σε 5 λεπτά κατέβασε την κυρία Πακοπούλου για υπερηχογράφημα. Γιατρέ, πρέπει να ειδοποιήσω οπωσδήποτε τους δικούς μου. Τους έχουμε ειδοποιήσει, θα πρέπει ήδη να έχουν έρθει. Αχ, τι κρίμα, δεν τους πρόλαβα και ήθελα να τους πω να μου φέρουν μια σοκολατίτσα. Έχω μια υπογλυκαιμία. Τέλος πάντων. Για ρώτα, βρε παιδάκι μου, τι γίνεται, πότε θα μας αφήσουν να τη δούμε? Ψυχραιμία, μαμά. Είμαι σίγουρος ότι και η Μέρη και το μωρό είναι μια χαρά. Το ξέρεις ότι είναι η πρώτη φορά που με λες μαμά? Εδώ που τα λέμε, εσύ είσαι για μένα περισσότερο μάνα από την πραγματική μου. Η αλήθεια είναι ότι εμένα με βλέπεις περισσότερες φορές από εκείνη. Αλλά είσαι κι εσύ καλό παιδί. Ατίθασο, αλλά καλό. Πώς είναι η Μέρη? Παπά, αλήθεια είναι έγκυος? Ναι, αγάπη μου, αλήθεια. Απίστευτο. Τι πράγμα είναι απίστευτο, που είναι έγκυος? Που δεν μας το υποδιονύσεις. Α, ο Φίβος που είναι? Ψάχνει τη γιαγιά. Και η γιαγιά? Ψάχνει το Φίβο. Μα καλά, αφού ξέρετε ότι ο ένας ψάχνει τον άλλον, γιατί δεν τους το λέτε? Γιατί τότε δεν θα έχει πλάκ. Ο κύριος Μπακόπουλος. Μάλιστα. Παπασωτηρίου, γυναικολόγος. Χάρηκα. Πώς είναι, γιατρέ, η γυναίκα μου, πώς είναι το μωρό? Έχει έρθει τώρα η κυρία Καράκια και κοιτάζει τα αποτελέσματα των εξετάσεων. Η γυναίκα σας όμως θέλει να σας δει. Βεβαίως, αμέσως, πού είναι? Γιατρέ, να σας κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Πότε σερβίρουν βραδινό στις αστερίες? Είστε η μητέρα της κυρίας Μπακοπούλου. Καλά, πώς το καταλάβατε?